Καλημέρα παιδιά μου. Σήμερα είναι πρωτοχρονιά και στάθμο είστε μονάχοι μας. Δεν είστε κανένας να μας ανοίξει την πόρτα μας, να μας πει χρόνια πολλά. Ευτυχώς και έχουμε τον Κυριάκο της Μαρίας το γιο και μας κάνει παρέα. Και σκέφτομαι, είπα του Κυριάκο, έχεις καμιά ταινία άδεια για να πούμε κάτι των παιδιών που δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Και επειδή είναι πολύ προκομμένο παιδί και καλότατο, αμέσως γιαγιά έχουμε. Και πήγαινε και μου έφερε μια ταινία και ήθελα να σας μιλήσω, να την έχετε κοντά σας, να μας θυμάστε. Λοιπόν, χρόνια πολλά παιδάκια μου και του χρόνου να είστε καλά, χρόνια πολλά, ευτυχισμένα και καλός σας χρόνος. Να είστε καλά, να ζήσετε με τα στεφάνια σας, να γεράσετε, να παντρέψετε τα παιδιά σας και να κάνετε πιάσετε αγκονάκια και δυσάγκωνα όπως έπιασα κι εγώ. Και τώρα θα σας πω και μια ιστοριούλα. Θα σας πω ότι μας εσκάρωσε ο γιος μας, ο Μινάς. Μια φορά ήταν Πάσχα, έκαναμε τα κουλούρια. Όχι, τον εβάλαμε και μας εζήμωσαν τα κουλούρια, τα ζαχαρένα και μορφογίνηστα. Μετά, την άλλη δυο μέρες, έκαναμε της ώρας. Τα κάναμε, τα ψήσαμε, τα βγάλαμε πάνω στο ανόη, τα κρεμάσαμε στο καλάθι μέσα, ένα μεγάλο καλάθι. Εσκολάσαν τα παιδιά το μεσημέρι, έρχεται ο Μινάς, με βαίνει πάνω, βλέπει τα κουλούρια, κράου, έφαε όσα έθελε, επλάγιασε λίγο να ξεκουραστεί. Το απόγευμα τον πιάνει η κοιλιά, φουσκώσα μέσα του τα κουλούρια, φωνάζει, πάω, τι είναι βρε Μίνα, τι έχεις, πάω, την κοιλιά μου πονώ. Εμείς βλέπουμε τα κουλούρια, μισόδια του καλάθι, τι να κάνουμε. Πήγαμε, φωνάξαμε του γιατρού και του έδωκε κάποια σόδα, κάποιο φάρμακο και χώνεψε και ησύχασε ο Μινάς. Λοιπόν, από τότε και ο Γιάννης τον κοροϊδεύε, βρε κουλτουρά. Τώρα θα σας πω και μια άλλη. Μετά τη Μεγάλη Εβδομάδα φέραμε τον παπά Νικόλα να μας κάνει αγιασμό. Μας έκανε τον αγιασμό, το σπίτι μας ήταν μακριά από τα μαγαζιά, δεν είχαμε τίποτα τον κεράσουμε, δεν είχαμε μαστίχα. Λέω τη Νούλα πιένε φέρε, γιατί τα κρύβαμε τα γλυκά, γιατί όπου και αν τα βάλαμε μας τα τρώαν τα παιδιά. Λοιπόν η Νούλα που ήταν μεγάλη έκανε γλυκά καημένη, έκλειψαμε τα μες στον παούλο, πάνε βγάλει από το μπαούλο που είναι μέσα στη γαζόζα να βάλει του παπά γλυκό, ήταν γλυκό καΐσι. Πάει να ανοίξει τον μπαούλο να βγάλει την γαζόζα, άδεια η γαζόζα και το κουτάλι μέσα. Μου φωνάζει κρυφά, έλα εδώ, και τη γαζόζα διάχνει τα παιδιά σου, αν έρθουν το μεσημέρι θα σου τα σκοτώσω. Εγώ τι να πω καημένη. Τρέχα στο άλλο μπαούλο που έχω μέσα καραμέλια, γιατί τα κρύβγαμε, δεν μας αφήναν τίποτα. Τρέχα στο άλλο μπαούλο να φέρεις καραμέλες. Έφερε πραγματικώς καραμέλες, έβαλαμε στο πιατάκι, του έδωσα 5-6 του παπά, επομείναν και δυο, έπιαχα μια εγώ και μια Ειρηνούλα. Πάμε να τις ανοίξουμε, να τις βάλουμε στο στόμα μας πέτρες. Ρεζίλη θα γίνουμε κορούλτα μου. Τρέχω λοιπόν παραπάνω, ο παπάς πήγε κοντά του Κατερινιού, της αδερφής μου του Κατερινιού το σπίτι. Παπά, έπιχα τις φωνές. Τι είναι κορού μου, σταμάτα ένα λεπτό, πάω, παπά μου να με συγχωρέσεις. Τι είναι, ανοίξε την τσέπη σου, βγάλει τις καραμέλες όξω, νιούμεντες πέτρες, παπά μου ξανά να δεις. Έτσι μου είχε πια να φέρουμε το γλυκό, ήταν φαωμένο. Τις καραμέλες είχα κρυμμένες και αυτές πια και ανοίξαν κεφάντες και μου βάλαν πέτρες. Τι να κάνω, είναι καρεζίλη. Και γέλασε ο παπάς, δεν πειράζει κόρη μου, οι μεγάλες φαμίλιες αυτά έχουνε, δεν πειράζει. Καλά να είστε και δεν πειράζει. Και έφυγε, πέταξε τις πέτρες ο παπάς και πήγε στο σπίτι του. Το βράδυ σκολάσαν τα παιδιά, η Ειρηνούλα καταφουσκισμένη. Σκολάσαν τα παιδιά, έρχονται, ελάτε εδώ βρε.
ποιος έφαγε το γλυκό που με από την γαζόζα, από τον Παούλο. Ο ένας έριξε τον ένα, ο άλλος τον άλλο, δεν ξέρουμε. Τους λέω εγώ η μάνα, ρε παιδάκια μου, πέστε την αλήθεια. Και έγινε ό,τι έγινε. Τι να γίνει, αλλά μας πείτε την αλήθεια. Και τότε είπε ότι μαμά το γλυκό το φάμε, ο Νίκος, η Τασία και η Μαρία. Καλά, το γλυκό φάτε το εσείς. Αλλά στο άλλο Παούλο που είχα καραμέλες, ποιος σας έβαλε τις πέτρες? Μαμά, λέει ο Νίκος, αυτή είναι δουλειά του Μινά. Αλλά δεν το πίστεψα, άλλο εσύ είσαι κερατά που το έκαμες. Πιάχαν τα γέλια. Ποιος ήταν που τα έκανε, δεν εφανερώθηκε οι πέτρες που μου βάλα μέσα στο... Λοιπόν, τώρα έχω να σας πω και μια άλλη ιστορία. Και να με ακούτε τα κονάκια μου να γελάτε. Άλλο ένα Πάσχα πάλι, ήταν πιο μεγάλος ο μήνας, ήταν πιο στο γυμνάσιο. Είχαμε καπνά πολλά, εμείς εφητεύκαμε καπνά. Και θέλαμε μια βοήθεια να μας βάλουν τα παιδιά μας πιο βούτο μεγάλη εβδομάδα να μας βοηθήσουν κομμάτι. Αλλά ο Μιλνάς ήταν κομμάτι Καλτέμης και απόφευγε από τις δουλειές μας. Μου λέει μαμά, μεγάλη Δευτέρα ήταν, μεγάλη Δευτέρα θα με δείτε. Μαμά, εγώ θα πάω στη Ρόδο. Και τι να κάνει το Μιλνά, θέλω πάω να ψωνίσω κάτι. Εντάξει, πήγαινε. Αντί να πάει στη Ρόδο, πάει στην Κάλυμιο που είχε καμιά γκόμενα. Περιμένουμε να έρθει το βράδυ ο μήνας, δεν είστε. Περιμένουμε την άλλη να έρθει ο μήνας, δεν είστε. Περάσαμε 3-4 ημέρες. Τώρα ο μήνας, πήγαμε, το δηλώσαμε, τηλεφωνήσαμε στην αστυνομία. Λέει, δεν είδαμε κανένα μήνα, μηνέτα. Είμαστε έτοιμοι να το βάλουμε στην εφημερίδα. Πού έπιενε ο μήνας, θα χάσει ο μήνας. Εκεί το βράδυ, να τον Λεβέντη και έρχεται και πάει κάτω στις νούνας του, πάει κάτω στις νούνας του της αφέντρας του Μινά και λέει ότι καλησπέρα. Ξεσπάστησαν εκείνοι. Και πόσο βρε Μίνα, μάνα καημένη. Αν πάει πάνω, αυτός πιτσούκου, γιατί τα ξέρε, ήταν πονηρός. Πάνε πέστος να μην μου μιλήσουν τίποτα, γιατί θωρείς να βάσταν το χέρι του μια χεροπομπίδα και ήταν αυτή άδεια η χεροπομπίδα και την έκανε πιο το γεμάτη. Γιατί θα σκοτωθώ, όταν μου μιλήσουν στην τίποτα και μου κάνω φασαρία θα σκοτωθώ. Άτε την ούνα του η Φλωρή, έρχεται πάνω, τρομαγμένη. Καλησπέρα σας, τι έχεις κουμπάρα? Άστα, ελάτε εδώ, θα σας πω τα νέα. Τι νέα? Είστε νομινάς και ήταν στην Κάλυμνο. Και τώρα ήρθε και βαστά μια χεροπομπίδα και τρομάξαμε εγώ και ο νουνός του και του λέμε καημένα, πάει πάνω θα σε εκδάρουσει. Να, δεν είναι μια χεροπομπίδα βαστό, εάν μου μιλήσουν τίποτα θα σκοτωθώ. Λοιπόν, για όνομα του Θεού μην του μιλήσετε τίποτα γιατί θα έχουμε τραβήγματα. Όλοι πιο γελάσαμε, είχε τον αδερφό του το Γιάννη, το μάκα, ξέρει αυτός τέχνες. Άντε και η Χλωρή η μάνα και πάω κάτω. Καλησπέρα Μινά, καλησπέρα. Τι, επειδή έκανε 3-4 ημέρες στην Κάλυμνο, το έτσι να μας φοηρίζεις όλοι. Αφού είχα δουλειά, να μου το πεις. Είχε δουλειά, πάει στην Κάλυμνο, αλλά μου το πεις. Όχι να σε περιμένουμε και να είμαστε έτοιμοι να το βάλουμε στην εφημερίδα και να λολτάρουμε, να ταθούμε εμείς που δω, που επίενε ο Μινάς, που δω ο Μινάς, που εκεί ο Μινάς. Εντέει τον πιάνω από το χεράκι, το φέρνω πάνω, σούτσου και μιλιά και κάθον τον ούλη παρέα στη φωτιά πάνω στην μπάγκα και μπαίνει μέσα και βγαίνει πάνω στα νόη και ξαπλώνει. Το πρωί τα παιδιά για να τον πειράξουν, ήρθαν πάνω στα νόη και πιάσαν και λέγαν του κανάκια. Ξύπνα και ξημέρωσε και ο πέτεινος ελάλησε. Ακούω εγώ πατέρα στο σέλιπε που εγώ και ενώ πάνω στα σκαλιά αρπώ τα παιδιά. Βρε Γιάννη μου, βρε μωρή Ρινούλα μου, κόρη μου, τι θα μας κάνει ιστορίες. Αρπώ τα και τα κατεβάζω κάτω και μορφωσικός είναι ο Λεβέντης ο Μινάς. Πάλι ακόμα μια ιστοριούλα. Ο παπάς σας ήταν στον πόλεμο μέσα και πάει και έκανε συρτές αλαφιού
Έκανε και του λαού, πιάναμε και αλαούς, αλλά έκαμε και τον αλαφιό. Μια μέρα πήγαινα μια στις σιστές, βρίσκει πάνω στις σιστές δύο αλάφια χωριστά. Ένα στο η μια και ένα στην άλλη. Έρχεται κάτω σκοφτός, βρε γυναίκα, πιάσαμε δύο αλάφια. Τι να τα κάνουμε, να τα φάμε. Έχουμε φαμίλια, πόλεμος κατάσταση, γρήγορα. Πάει το λοιπόν, γυναίκα, ακούσε τι θα σου πω, δώσε μου δυο τσουβάλια. Και θα άρχισε ο ξόπος, θα ξεμπάρωτη. Και μόλις κούσεις τα πέταλα της γαδάρας, αμέσως να ανοίξει και θα μπω καβαλτάρις μέσα. Έτσι είπαμε, έτσι κάναμε. Πάει και τα φορτώνει, το ένα με μια μεριά, το άλλο από την άλλη με σακούλες και περνά από μπρος παιδιά από την αστυνομία. Το γαδάρα μας πεταλωμένη τσακουμάκα. Ακούω εγώ τα πέταλα που πέρα από του τράχου το μαγαζί, ανοίγω τις οξόπορτες, μπαίνει μέσα καβάλτα, αμέσως μες στο σπίτι, μπαρώνουμε. Πηγαίνω εγώ, φωνάζω του Μάτσι, του Κουτσού, του Μάτσι, του Μανώλη. Έλα μου πάρε εδώ να δεις ένα πράγμα. Τι είναι μωρέ, αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Έρχεται, τα γδέρνουμε, τα διορτώνουμε, τα κρεμούμε στην καμάρα, το ένα από την μια μεριά, το άλλο από την άλλη. Του κόβουμε και αυτούν το ένα μέρη, άτι, πάνε το στο σπίτι του, το τρώει μια εβδομάδα. Έλα σου τα παιδιά που δεν τα αφήναμε να μπουν μέσα. Βλέπαν τα παιδιά που μπαίναμε και βγαίναμε από το σπίτι, τα παιδιά δεν τα αφήναμε να μπουν μέσα. Παιδιά αυτά, ακούω και λες, ρε, ο παπάς ξέρεις τι έκαμε, έσπαξε έναν άνθρωπο και τον έφερε μέσα στο σπίτι μέσα, τον κρύψει και μας αφήνει να το δούμε. Πιάνω εγώ έξω, λέω, έλα εδώ Λεβέντη, αυτό και αυτό λένε τα παιδιά. Τι να κάνουμε, πιάνουμε και ανοίγουμε τις πόρτες του σπιτιού και βάλουμε τα παιδάκια μας όλα μέσα. Ήταν η Ειρηνούλα, ο Γιάννης, ο Μινάς. Λοιπόν, έλα εδώ, δεν εσφάξανε ο πατέρας σου άνθρωπο, παιδάκια μου. Κάνει ευχές, επειδή είναι πόλεμος κατάσταση, να μην πεινάσετε. Και τρώμε όλον κρέας. Και τρώμε κρέατα. Τους ρίξαμε την κεφάλι του αλαφιού, επιστέψαμε τα κέρατα, επιστέψατε. Πιάνει ο παπάς σας, κόβει κάμποσον κρέας, στέλνει κάτω στην ούνα στην τατά σας και στέλνει τη μιλιά μες στο καλάθι να πάει να του πάρει κρέας. Στον δρόμο που πήγαινε, εκεί πέρα στο τσακίρι το κουρίο, στέκονται ο Καραπινιέρης και άλλοι χωροφύλακοι, και κουβεντιάζει και άλλοι άνθρωποι. Ο Καραπινιέρης όμως ήταν έξυπνος άνθρωπος, του φωνάζει της μιλιάς, της λέει, έλα εδώ. Νύχτες και πάει το καλάθι, βλέπει μέσα το κρέας, πήγαινε κάτω, πάει παίρνει το κρέας κάτω του νου του, Μινά, έρχεται κοφτή πάνω. Παπά, ο Καραπινιέρης φώναξε μου και είδε το κρέας. Μίλησε σου τίποτα, όχι δεν μου πέντε τίποτα, αλλά με έστειλε κάτι, το πήρα. Τώρα, και τρόμαξε ο πατέρας του, πάει φέρνει τον Κυριάκο των αδερφών του, ήταν στο χωριό. Έλα εδώ βρε Κυριάκο, αυτό και αυτό έγινε σήμερα, είδα δύο αλάφια. Και στείλαμε κουμπάτι κρέας του Μινά και με την έπιασε ο Καραπινιέρης, δεν μας εμίλησε την βάλα, μην μας κάει τώρα τίποτα. Και κόβουν κάμποσο ψαχνί και παίρνει το Κυριάκο στο Καραπινιέρη και κόβουμε και αυτού κάμποσο και εκεί εφάμαστε το πιο πολύ ξένοι, ενώ έθελε να το φάμε όλο το κρέας, εμείς να πούμε μια χαρά. Βέβαια καβούρδισα κάμποσο και τρώαμε κάμποσον καιρό. Μετά πάλι ύστα που κάμποσο καιρό ξαναπιάσαμε άλλα πολλά αλάφια φάμε. Γι' αυτό δεν είναι κακοπεράσετε παιδάκια μου μικρά. Όλο άλλη φορά επήγαινε ο Γιάννης μαζί με του Χαντισταύρη το γιο, το Μιχάλη, πάνω σε δρασίες. Είχαν τον ποστάνι και πάση μόλις σκότιασε νωρίς. Μπαμ, σκοτώνουν έναν ποά 200 κιλά. Ολοστρόγγυλος, ήταν μήνας Μάιος. Λοιπόν, τι θα τον κάνουν τώρα? Τα καημένα τα παιδιά και πιάνουν έναν κορφάρι μακρύ, γερό και δένουν τα πόδια τους και τον τρυπώνουν μες στα πόδια και ο ένας που μπρος και ο άλλος που πίσω. Το φορτώθησαν τα καημένα τα παιδιά και ποηρήσασαν, ξέρεις, στη βουνά, τη λαγκάδια
γιατί ήταν από την βουδό μεριά του χωριού, δρασίες. Για να πάσει από την άλλη μεριά, από εκεί που το μήλος, για να το φέρω στο σπίτι μας, τραβήξαση, άστατη τραβήξαση, κόπους και λαγκάδια. Έρχονται το λιποτοφίνουν για σταργάκι, σαμακούντα σταργάκι κάτω, έρχεται ο Γιάννης, μαμά, έλα εδώ, νύχτε είναι ξόπορτα γρήγορα, αυτό και αυτό, και στα μένα λάθη 200 κιλά. Και καταδρομένα τα παιδιά ελεηνά, έρχονται, το φέρνουν την οξόπορτα και εκείνο, και το βάζουν μέσα, το βάζουν από κάτω από το υπόγειο, το ανόη, στο υπόγειο, το δέρνουσι. Πήραμε από τη μια μεριά του αλαφιού, γεμώσαμε μια σκάφη το κρέας, εκείνο το κρέας, και πιάσαμε και το καβοδίσαμε και τρώγαμε και από εκείνο άλλο ένα μήνα και πολλά άλλα.